Ποιος είναι? Τι είδες καλά στην κλήψη? Χαίρετε, τι κάνετε? Γεια σας, Παυλίνα. Είμαστε. Γεια η Παυλίνα. Τι κάνετε? 0-4. Παίρνουμε. Το παιχνίδι στο Ηράκλειο έληξε 1-4 για την Μποαβίστα. Δηλώσεις. Καλά να πάθουμε. Όχι, καλά να πάθουμε. Καλά να πάθουμε, έτσι. Εδώ, κύριε Πεκλιβάνη. Τώρα τραβάει. Πέρα να τραβήξω εγώ λίγο. Καμιά δήλωση, αρέσει. Δεν τραβάνε εσένα. Καθαρίσου τον εκεί. Μετά να τραβήξω. Πού έχεις κουμπίδια? Εδώ. Έχει μια κλωστή. Έχει μια κλωστή. Σε βέτσι σε σημείο. Μπορεί να πάτε ζημιά. Κι εγώ λέω. Πρέπει να κάνουμε ανάκριση εμείς τον Πεκλιβάνη. Κάντε ερωτήσεις κρίσεως. Έχει το πόδο σπατημένο τώρα. Δεν είναι δίπλα. Ναι. Κάνουμε. Τι να κάνουμε. Πάρ' το ποτήρι, πάρ' το ποτήρι στα χέρια. Πάρ' το ποτήρι στα χέρια. Πάτα πώς να... Έτσι βρε αγόρι μου καλό. Έτσι όχι. Εδώ. Κάτσε να πονάει πάω. Μην παίρνεις τώρα. Πονάει. Σου κάνει. Να σου κάνει. Σκηνή. Περίμενε. Σκηνή πρώτη, ξέρω. Ρεκ, τραβάει τώρα. Τραβάει, το ξέρω. Όχι. Τραβάει τώρα, τραβάει, πώς. Πώς. Έλα ρε. Περίμενε. Αυτά είναι καλά, έλα. Ωραίος, έλα. Πώς. Δεν πίνει ρε, πρέπει. Όχι, κάτω να το πάρω να μου μίλησε. Παίρνε. Όλα αυτά τα άτομα δεν ξέρω φίλε. Τι μιλάω ρε. Ποιος το έκανε. Αυτά ξέρω. Ποιος το έκανε. Ποιος το έκανε. Αυτά αδελφίστηκα αυτά ρε σε μένα ρε. Σε μένα έχει τέτοια αδελφίστηκα ρε. Κάτι σοβαρός. Τι θέλεις μπυρίτσα. Να πατήσει κάτω. Λέγε. Δώσε ένα τσιγάρο να πας στο διάλογο, το μαλάκι σου μέσα. Σκάσε, μην κλαις. Κολλήσεις. Άστο να κάνει ένα τσιγάρο. Να πω και λίγο. Αρκετά. Λέγε, με ποιον ήσουν. Λέγε με ποιον ήσουν, ρε. Είσαι κομπαντικός που κάνω τώρα στο μεσημέρι. Ο μαλάκας σκοτώνα από δει. Παίρνε. Ας να πω τι είχε για τις αδελφάρες εκεί πέρα, μαλάκα. Μίλα, μετά, εδώ τώρα. Θα σε σπουδείς το πόδι. Τι θέλεις να σου πω. Αυτά ξέρουμε. Πολύ ηρωνία. Λοιπόν, Μόνο αυτά ξέρουμε. δεν θα είναι κανονισμένο αυτό. Τι θέλεις να πούμε. Λέγε ρε. Τι θέλεις από τη ζωή μου. Τι βγαίνουμε. Λοιπόν, τελευταία φορά που σου δίνω μπύρα,
Μετά θα κάνεις να πιείς 1,5 χρόνο ούτε ξύδι. Ούτε ξύδι δεν θα σε δίνουμε. Εντάξει, πάω στο παντρεμένο, μη φοβάστε. Δεν λέω τίποτα. Τι είναι αυτό! Τρέμω. Μίλα ρε μαλακισμένο, μίλα τώρα. Μίλα, θα σα τεινάξω τα μυαλά στον αέρα, μίλα. Θέλω μου τσιγάρι και ποτά. Θέλεις πελάκι. 2 Χριστούγεννα κατευθείαν. Τι! Νούμερο 48 από Πάτρα. Το καίκι. Καίκι Γρηγόρης. Τι ήταν αυτός, τι κάναμε, σε μεταφέρε. Στείλε ένα δικό μας τώρα στην Αποβάθρα 48 να δει τι γίνεται. Στα αποθήκη μωρή! Κάνε λίγο ένα τάιμα, σου παρακαλώ. Κάνε τάιμα. Γιατί ρε! Σταμάτα! Βούλωνε ρε. Και τα χέρια λιτά. Δικός μου είναι. Τα χέρια. Τι κάνω τι μου. Πίσω τα χέρια γάμω στα δυο μου για να πω. Χητικά. Τσαβέ. Δεν ξέρω, κάτσε να σου λέω. Δεν ξέρω τίποτα, να είσαι με ήσυχο. Τι, πήρε και τα πάνω του. Πώς είσαι αυτά. Το κομμάτι σου λέω. Παραπάνω Χριστούγεννα. Τι είναι αυτά ρε, κάνα μωρό είσαι. Κάστο. Πήρουμε λίγο. Θα εξαράσω. Σχέδιο 2 γάμα. Κάνε, σβήσει το Άρη, στο. Πάρε! Κάντε ρε. Τώρα. Δεν έκανε. Όχι. Πάμε. Εντάξει, αφεντικό, οι πληροφορίες ήταν βάσιμες. 48 ήτανε. Είμαστε 48 προβλήτα. Είπες την αλήθεια βλέπω, Το λαλάκι. Ένας παλιορουφιάνος και τίποτα άλλο δεν Κάτι είσαι. μου έταξες όμως. Σπίνε! Έγινε, εντάξει. Σπίνες, πιούνο βρε μαλάκα, σπίνες. Καινούργια ταυτότητα όλα, έτσι. Ένα τσιγάρο. Ξανά, πώς. Έλα, παίρνει. Λέει, μουσική. Εντάξει, αφεντικό, οι πληροφορίες ήταν βάσιμες. Κάτι μου έταξες, κάτι και... Έργο βλέπεις, τώρα περιμένω να πει κάτι. Έλα ρε, Κωσταγαμήθηκε να πει. Έλα, μην κάνω. Πώς, τι, καμία. Sure that you and Derek will die. Still a toss-up as to who died today, Carter. Μίλα. Άνοιξε. Θέλω να μου κάνεις καινούργια. I don't think so. Why don't you just kill us and get it over with? No. No, querida. You see, I want them to know that death is only moments away. That there is nothing that they can do. Yeah, what if we're gonna play those games? But first you listen to her screams, then Sam's, and finally your own, before you die. Ναι. Πάρε, έλα. Εντάξει, αφεντικό, οι πληροφορίες ήταν βάσιμες. Ήταν 48 και λίγα. Ναι. Λοιπόν, κάτι μου έταξες. Σκάσε. Γιαννάκος. Παρακαλώ παλικάρι. Ναι. Μας έκανες τη δουλειά. Τα Μας μελήσεις. έκανες τη δουλειά. Έγινε ρε κολλητέ.
Δεν θα με ρωτήσω. Τσιγάρο θες. Κοίταξε ρε. Ταραν. Θα σκότωσα. Του μαλάκα, τον ηλίθιο. Τι κάνεις εκεί? Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή τώρα τι διαβάζεις. Ναι. Έτσι. Δεν έχει καμία καλή φάση απ' έξω να σε δείξω. Να, αυτός έχει πιο καλή φάση. Έλα να μου κάνεις ένα μπασκετικό. Πάμε. Σου δείξω τι διαβάζω. Φύγε από εκεί. Γιατί κάνεις! Αφήσου, αφήσου. Άντε ξυπνήσει το λίγο μου. Τι να κάνω. Βάλε την τηλεόραση. Πώς είναι η γρήση, αυτό. Πάρε τη στον ημόρο. Πάρε στον ημόρο. Κάνε ένα γαλοπούλι. Θα πάνε σε σκι... Μπράβο ρε Γιώργο. Καλή επιλογή να πάρεις. Είναι αυτό? Προφιτερό. Προφιτερό. Γιώργο στο έφαγε. Γιώργο, μα την Παναγία. Έλα, τρώει το προφιτερό, μα την Παναγία σου λέω. Λίγο ρε μαλάκα, τα μπόσκα. Τι έκανες εκεί ρε μαλάκα, σμμένο με δυο. Όχι κουταλάκι, δεν ξέρω. Αν να με φέρεις κουταλάκι. Θα σου πω, κάτσε να σου πω. Θα σου έφαγε όλη της αντιγύτης. Πάρε φέρω ένα κουταλάκι, δεν ξέρω. Άντε ρε γάμισου μαλάκα, δεν φτάνεις εκεί πίσω κιόλας.